υπήρξε κάποιο νεότερο πύρινο μέτωπο. Με το πρώτο φως της ημέρας ρίχτηκαν εκ νέου στη μάχη με τις φλόγες τα εναέρια πυροσβεστικά μέσα. Η κινητοποίηση από την πρώτη στιγμή υπήρξε γιγαντία και στην ευρύτερη περιοχή της Σάρτης επιχείρησαν 160 πυροσβέστες με 70 υδροφόρα οχήματα, 73 άτομα πεζοπόρο τμήμα, 35 πυροσβέστες με 29 βοηθητικά οχήματα από όλη τη Βόρεια Ελλάδα, τη Θεσσαλία και την Ήπειρο. Ακόμη στην περιοχή έφτασαν 3 ερπιστριοφόρα του στρατού και στρατιώτες για να συμβάλλουν στην κατάσβεση, ενώ επιχείρησαν από αέρος 4 αεροσκάφη Καναντέρ, 2 ελικόπτερα μεσαίου τύπου και ένα συντονιστικό ελικόπτερο της πυροσβεστικής. Στο έργο της κατάσβεσης και της υποστήριξης της τοπικής κοινότητας συνδράμουν με μέσα η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, ο Δήμος Ιθωνίας, το ΓΕΘΑ, η Ελληνική Αστυνομία, το Λιμενικό Σώμα και το ΕΚΑΒ. Η Ελληνική Αστυνομία απέκλεισε την κυκλοφορία των οχημάτων στην επαρχιακή οδό Βουρβουρού-Σικιάς, ενώ εξέδωσε ανακοίνωση καλώντας τους πολίτες και τους οδηγούς που κινούνται στη Συθωνία Χαλκιδικής να μην προσεγγίζουν και να αποφεύγουν την κυκλοφορία στην ευρύτερη περιοχή της Σάρτης, ώστε να διευκολύνεται το έργο των πυροσβεστικών δυνάμεων που επιχειρούν στην περιοχή.